Τα βίντεο είναι ένας ευχάριστος τρόπος για απασχόληση, μάθηση και ψυχαγωγία. Μικροί και μεγάλοι διασκεδάζουμε βλέποντάς τα. Μαθαίνουμε πιο εύκολα και πιο γρήγορα με τη βοήθειά τους. Αυτό συμβαίνει γιατί ερεθίζουν τις δύο βασικότερες αισθήσεις μας, την όραση και την ακοή. Όταν το 2005 έκανε το ντεμπούτο του το YouTube, τα βίντεο έγιναν ακόμη πιο δημοφιλή. Μπήκαν για τα καλά στην καθημερινότητά μας. Πλέον το 90% του περιεχομένου στο ίντερνετ είναι βίντεο. Κάθε μέρα, όλο και περισσότερες επιχειρήσεις χρησιμοποιούν βίντεο για να προωθήσουν τα προϊόντα τους, να ενημερώσουν για τις υπηρεσίες τους και να δείξουν στον κόσμο τι μπορούν να προσφέρουν. Είναι πιο εύκολο να τραβήξετε την προσοχή κάποιου με μια εικόνα παρά με ένα κείμενο. Εσείς δεν θα θέλετε να προσθέσετε περισσότερα άτομα στο πελατολόγιό σας? Μελέτες έχουν δείξει ότι στις ιστοσελίδες που περιλαμβάνεται βίντεο είναι κατά 64% πιο πιθανό να γίνει κάποια αγορά. Εάν αυτό βρίσκεται και στην αρχική σελίδα, το ποσοστό φτάνει το 86%. Εξάλλου, με το να συμπεριλάβετε βίντεο στην ιστοσελίδα σας, καθίσταται 53 φορές πιο πιθανό να βρεθείτε στην πρώτη σελίδα αποτελεσμάτων της Google. Αυτό σημαίνει ότι το βίντεο σας θα είναι εκτεθειμένο σε ένα ευρύτερο κοινό, δηλαδή περισσότερη προβολή, περισσότεροι πελάτες και μεγαλύτερο κέρδος για την εταιρεία σας. Αν δεν πιστήκατε ακόμη, δείτε και αυτό. Το 2013, κατά τη διάρκεια μιας έρευνας, 600 επιχειρήσεις ρωτήθηκαν για τα εταιρικά βίντεο. Το 93% είχαν χρησιμοποιήσει βίντεο στην τελευταία τους καμπάνια και το 82% αυτών δήλωσαν άνοδο στις πωλήσεις τους και αύξηση στον αριθμό των πελατών τους. 71% θα επένδυαν ξανά σε ένα εταιρικό βίντεο και μάλιστα με περισσότερα χρήματα. Πώς όμως συμβαίνει αυτό? 1 δισεκατομμύριο μοναδικοί χρήστες βλέπουν 130 δισεκατομμύρια βίντεο κάθε μήνα, δηλαδή 4,3 δισεκατομμύρια βίντεο κάθε μέρα. Εκεί πρέπει να είστε κι εσείς, κοντά στους πελάτες σας. Εσείς γιατί να μην το κάνετε? Και τι είναι αυτό που θα σας κάνει να ξεχωρίσετε από τις υπόλοιπες εταιρείες? Ένα βίντεο, ένα εταιρικό βίντεο, ένα επαγγελματικό εταιρικό βίντεο. Κάντε το σήμερα, κάντε το εύκολα σε όποιο μέρος του κόσμου και αν βρίσκεστε.